Και μιας και όλοι με λένε ψώνιο και τέτοια, ήρθε η ώρα να σας αποδείξω τι είμαι. Αλλά όχι σαν άνθρωπος, με αυτό που κάνω. Ραπ. Είμαστε κάτω. Λοσία. Ο high class που θα πάλι τύχει έτσι. Ναι, μια φορά μου ντύθηκα κι εγώ. Φταίω. Υπάρχει κάτι που ονομάζεται το χέρι σου ψηλά για να αφήνομαι κι εγώ. Επειδή ευκήγεν το χέρι μου εμένα. Ναι, έλα το αστό αν θέλεις. Ωραία. Πιο ψηλός. Πιο ψηλός. Nice. Τώρα είμαστε στην εκκλησιά, σαν χριστιανοί. Είμαστε στη φανερωμένη. Έτσι. Ήρθαμε να βγάλω φωτογραφίες και βίντεο και vlog και να χορέψουμε. Ναι, δεν θα χορέψουμε όμως, δεν τα ακούτε. Να χορέψω εγώ. Να χορεύω μόνος μου στο καθυστερημένο μες στη μέση της εκκλησίας. Πάμε, freestyle. Να κάνουμε break. Πάντα θέλω να κάνουμε break εγώ. Επίσης, look at this. Star Wars fail. Για όσους δεν είδαν τα βίντεο τα προηγούμενα, Δεν το LOL. το LOL είναι μαλαγία, μην το είδε. Έχουμε τα challenges, ετοιμάζομαστε για ακόμα ένα challenge που βασικά ήταν το πρώτο μας. 19 μαλαγία και βάλαμε το δεύτερο αντί το πρώτο πρώτα. Εντάξει, κάνω κι εγώ να είμαι άνθρωπος. Έρχεται το πρώτο challenge, το 7 second challenge. Το οποίο είναι φιρμός. Το οποίο είναι βαρύθηκα, λίγο φιρμός, αξίζει να το δείτε. Για εκείνους που δεν ξέρασαι, στο Starbucks πρέπει να πληρώσεις για να πάει στην τουαλέτα. Μπήκα και εγώ ρε άστερο! Δεν ξέρω αν δεν ξέρω, εγώ πήγα να τουρίσω τώρα και δεν είχα τον κωδικό. Ναι, thank you. Συνεχίζουμε. Πέλε τα κρυμπάκι μου. Έχει έτσι πράγμα. Walking down the street. Χωρίς αυτοκίνητο. Χωρίς Do αυτοκίνητο. you have a X4? Nigga, I don't have a car. Έρχεται βίντεο σε λίγες μέρες, δεν ξέρω τι βίντεο. Να έρθει ο 7 second challenge, κάνω το edit τώρα που θεωρείται με το βίντεο. Και να κάνουμε έναν καινούργιο challenge που μάλλον να try not to laugh. Και ένα βίντεο να αντιδράσεις. Σίγουρα θα βάλω. Παναγία ότι μόλις είσαι στο βίντεο τώρα. Είσαι στο vlog. Σε YouTube! Είσαι στο vlog number 3. Ρε μαν το τρίο μας vlog. Ω, πελέ! These motherfuckers. Δεν μπορώ. Hey, say hi to YouTube! Αφασία. Έτσι κρατώ τα. Vlog. Όχι ρε, μπορεί να μην θέλω να μπω στο YouTube. Και όμως το τι θέλει. Ποιος τι ρωτά, Τζίνι? Μάνα μου απέιτε. Δεν είναι έτσι το όνομα μου. Του Black το όνομα μου. Εντάξει θα πέτε κλάς. Απέιτε. Αμέρτε. Να πει YouTube, δεν το έβεσαι. Α, ναι. Γεια.